Φίλε μου Δημήτρη, δεν μπορείς να φανταστείς τι μου συμβαίνει, Πες μου γιατρέ, πες μου. Όπως ξέρεις είμαι στην Επιτροπή Anti-Doping Control τώρα για τους Ολυμπιακούς. Στο Πεκίνο. Ναι. Και έπιασα τσακωτές, κάτι καρακουκλάρες, τις ξέρω, κάτι καρακουκλάρες αθλήτριες του beach volley. Ντοπαρισμένες κάργα, μέχρι τα μπούνια. Μέχρι τα μπούνια. Fucking hell. Ακριβώς. Γαμώτο. Ήρθα πλησίασα τον προπονητή τους και τους λέω: κοίταξε να δεις, θέλετε να παίξετε στους Ολυμπιακούς Αγώνες? Λοιπόν, πρέπει οι γκόμενες έτσι να μας ρουφήξουν τα νεφρά. Βεβαίως. Πρέπει να γαμίσουμε. Και αυτές Σύμφωνο μαζί σου γιατρέ, αφού εσύ που ξέρεις. Να τις φέρεις δαμέ, να δούμε λίγο κόνο. Και εγώ και ο φίλος μου ο Δημήτρης. Μπράβο. Κόλλα του. Μπράβο. Είμαι φίλος. Είσαι φίλος, καλό φίλος, πιο καλό φίλος. Λοιπόν, έχουμε μαζέψει πολλά χίσια μέσα στα μπαλάκια μας και θέλουμε να γαμίσουμε. Ναι. Θέλετε, μου λέει. Ναι, δεν είμαι μόνο εγώ, έχω και το φίλο μου. Εδώ, Δημήτρης, του λέω. Ναι, exactly. Λοιπόν, αθλήτριες του beach volley είναι καρακουκλάρες. Εγκαλέεις, ωραίο. Εγώ αρέσκω λίγο μιτσικόλο, ξέρεις. Να τη φέρει δαμέ, να μου δούμε τι ενίσκεται. Να βάλω το χέρι της στο βίλο μου έτσι, να τρίφει λίγο. Δηλαδή αν ξέρει κάτι. Μόνο κάτι, τα πάντα ξέρει. Ναι, τώρα να δούμε. Να το βάλω της δαμέ, να δούμε λίγο γκολουί. Αθλήτριες του beach volley είναι, Δημήτρη. Γαμώτο. Αθλήτριες του beach volley. Θα έρθει τώρα εδώ μια κουκλάρα, μια θεογκόμενα, ναι, που είναι από τις καλύτερες μέσα στην ομάδα. Όλες είναι καλές, αλλά αυτή ιδίως είναι αστέρι. Είναι ολυμπιακό το champion. Ναι. Και όχι μόνο στο beach volley και σε άλλα πράγματα. Θα την πηδήξουμε. Τώρα να δούμε τι συμβαίνεται. Τώρα να δούμε. Θέλουν χοντρή που θα τις ξεσκίζει. Έχουμε αυτό το πράγμα. Και όπως βλέπεις δεν σε αφήνω απ' έξω. Να μας δώσουν λίγο μουνί. Μας φιλοδορήσουν. Λίγο μουνάκι. Ναι. Λίγο μουνάκι να παίζουμε. Έτσι, μπράβο. Ωραία. Ωραία. Docteur. Ω, σαλού. Φάιου. Τι κάνεις, καλά είσαι? Is it the girl I promised you? Ήρθε η κοπέλα, Χαίρομαι που την έφερες. What you thinking?